Λοιπόν, να δούμε τι έγινε το υπόλοιπο κτήμα του Καλιφρονά. Διότι ο Καλιφρονάς έμεινε με 4-5 στρέμματα, τα οποία βέβαια προσπάθησαν και αυτά να τα πάρουν οι μεγάλοι κολύγες που παίρνουν τα 160 στρέμματα. Και κάνανε διάφορες συμπαραστάσεις και επιστολές στο Υπουργείο Γεωργίας. Και εγώ έχω από τα αρχεία του πατέρα μου επιστολή του Υπουργείου που λέει: δεν είναι δυνατόν να απαλωτριωθεί και το υπόλοιπο κομμάτι του Καλιφρονά, καθότι βάσει του νόμου τάδε παράγραφος τάδε λοιπά, δεν θα γίνει περαιτέρω απαλωτρίωση. Του πήραμε τα 11.000 στρέμματα, τα άλλα είναι δικά του. Ο Καλιφρονάς λοιπόν, απαγοητευτής πια από όλη την ιστορία, ήθελε να φύγει από την Παλίγη, να πουλήσει και τα υπόλοιπα που του είχαν μείνει, δεν είχε καμία διάθεση να διατηρήσει τα υπόλοιπα στρέμματά του και να φύγει. Και πήγε στην Αθήνα, στάσεις Καλιφρονά υπάρχει ακόμα. Πού θα τα πουλήσει? 5.000 στρέμματα. Βρίσκεται μια ομάδα από το Λιόπεση, Παιανία, οι οποίοι οι λιοπιστώτες πάντα αγοράζανε κτήματα. Τα μισή Παλίγη είναι λιοπιστώτικοι. Και έρχεται σε συνεννόηση με τον Καλιφρονά να αγοράσει την υπόλοιπη περιουσία του Καλιφρονά. Μια μεγάλη ομάδα από την Παιανία. Τα χρήματα τώρα, πρόσεξε, από τη Λεωφόρο Μαραθώνος, εκεί που είναι τώρα ο σταθμός του μετρό, μέχρι το Γέρακα, από τη δυτική πλευρά, μέχρι την Ανθούσα στη βορεινή πλευρά και ανατολικά, μετά το νεκροταφείο, ο επόμενος λόφος που είναι η οδός Πεντέλης, όλα αυτά ήταν τα χρήματα που είχαν μείνει στο Καλιφρονά. Και τα αγοράσαν όλα λιοψώτες. Γι' αυτό είναι όλα τα χρήματα λιοψώτικα εκεί. Ο μόνος Παγκινιώτης ήταν ο πατέρας μου, ο οποίος αγόρασε τον Καλιφρονά 15 στρέμματα. Είχαμε ένα μπέλι μεγάλο μετά το νεκροταφείο, πάνω 15 στρέμματα. Όλα τα ήταν λιοψώτικα. Και οι πιο μεγάλοι αγοραστές όλα πήρανε το μεγαλύτερο κομμάτι. Αυτοί λοιπόν, για να μην υπάρχει, ας πούμε, ποιος θα πάρει τα μπροστινά και τα πισινά κτλ., κάνανε την εξής σκέψη. Από τη Λεωφόρο Μαραθώνος, 40 στρέμματα, 40 και φτάσανε μέχρι την Ανθούσα. Οπότε λοιπόν γι' αυτό βλέπεις ότι εκεί υπάρχουν μεγάλα χτήματα και γκέρανε μεγάλες μονάδες. Ενώ η διανομή που έκανε το έξυπνο Υπουργείο Γεωργίας στους Παλιγιώτες είναι μικροκτηματάκια, δηλαδή 3 στρέμματα εδώ, 5 στρέμματα εκεί, 4 στρέμματα. Πράγματα που δεν ήταν. Δεν μπορούσε να γίνει ένα μεγάλο κτήμα όπως θα έπρεπε. Λοιπόν, ο λόφος της Ανθούσας το πουλήσανε σε κάποιον ονόματι Αυλονίτη. Γι' αυτό εκεί εμείς το λέγαμε Αυλώνας. Έτσι λεγόταν η Ανθούσα, Αυλώνας. Το συμβούλιο της κοινότητας Παλίνης μετά το ονόμασε Ανθούσα κτλ. Αυλώνα το ξέραμε. Έκανε μια βίλα ο Αυλονίτης, έκανε και ένα σχέδιο τοπικό τέλος πάντων εκεί πέρα και μετά είχε την εξέλιξη που έχουμε σήμερα. Αυτά λοιπόν. Οι μεγάλοι αγοραστές λοιπόν ήταν οι λιοπεσώτες. Ένα άλλο μεγάλο κομμάτι πήρε ο Μεϊντάνης. Ποιο ήταν αυτό? Από τη Λεωφόρο Μαραθώνος μέχρι το λόφο του Λεβίδη, μέχρι την οδόν Κύπρου που είναι εδώ πέρα και σε μεγάλο μήκος προς τα κάτω, 350 στρέμματα περίπου, 320 που φέρετε, τα αγόρασε ο Μεϊντάνης, ο Κώστας Μεϊντάνης και πήρε και τη Μάντρα. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει ότι υπήρχε μία Μάντρα που ήταν το διοικητήριο του χρήματος. Αυτή λοιπόν η Μάντρα ήταν μεταξύ Εθνικής Αντιστάσεως, Μεγάλου Αλεξάνδρου, ένα τετράγωνο πολύ μεγάλο και εκεί ήταν μέσα. Περιμπαντρωμένο όλο αυτό το πράγμα και ήταν μέσα εινοποιείο, ελαιοτριβείο, αποθήκες, χειροστάσιο, βουστάσιο, μια τεράστια. Και το σπίτι του επιστάτη. Επειδή όμως είχε καεί το παλάτι, έμενε ο ιδιοκτήτης εκεί. Ο Κώστας ο Μεϊντάνης λοιπόν, φίλος του πατέρα μου, παίζανε μαζί πρέφα κτλ. Εμάς το σπίτι το πατρικό ήταν πίσω ακριβώς από εκεί, οπότε είχαμε πολλή σχέση. Εγώ πιτσιρικάς, οι κόρες του Μεϊντάνη με πέρανε, με χαϊδεύανε, με βάζουν σε κάτι καλάθια μέσα κτλ. Θυμάμαι. Λοιπόν, αυτό το αγόρασε λοιπόν ο Μεϊντάνης, ο οποίος Μεϊντάνης το 1939 το πουλάει αντί 5 εκατομμυρίων δραχμών στους αδελφούς Τάνες. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει περί Τάνες. Υπάρχει ο συνοικισμός Τάνες εδώ, ο οποίος ήταν χωράφια, δεν υπήρχε ούτε καλύβα. Ήταν τα χωράφια και η Μάντρα. Αυτό το πήρε ο Μεϊντάνης. Τα πούλησε ο Μεϊντάνης και την πάτησε, γιατί στο τέλος του 1939 τα πούλησε και το 40 έγινε ο πόλεμος και τα λεφτά γίνανε, ξέρεις. Ναι.
την πάτησε ο άνθρωπος. Οι Τάνες ήταν δύο αδέρφια, ο Γιώργος και ο Κώστας. Ο Κώστας μάλιστα έγινε και κουμπάρος και στεφάνος του αδερφό μου. Είχαμε σχέσεις κτλ. Όταν λοιπόν οι Τάνιδες πήραν το χτήμα, αυτοί ήταν ανθρακέμποροι. Είχαν δηλαδή δικά τους πλοία και μεταφέρανε άνθρακα από το Κάρντιφ στην Ελλάδα. Μεγάλοι έμποροι και καταλαβείς άσχετοι με χτήματα, απλώς το πήραν για επένδυση. Οπότε έπρεπε να βρουν κάποιον να διευθύνει εκείνο το χτήμα και να καλλιεργείται κτλ. Προφανώς απευθύνθηκαν στον Μεϊντάνη, που ήταν ο πολιτής τους, και του είπανε σύστησε έναν άνθρωπο που να είναι ικανός να διοικεί αυτό το χτήμα. Ο Μεϊντάνης λέει, ο μόνος που είναι ο κατάλληλος είναι ο κύριος Ζαχαράτος, ο ρομποτής, ο οποίος ήταν διευθυντής του χτήματος του Καλιφρονά και ξέρει το χτήμα κτλ. Έρχονται λοιπόν αυτά τα ζω τώρα εγώ έτσι, οι Τάνιδες στο σπίτι και παρακαλούν τον πατέρα μου να αναλάβει τη διεύθυνση του χτήματος. Ο πατέρας μου, όντας πλέον μεγάλος στην ηλικία, έχοντας και ένα εργαστήριο εινοποιίας που δούλευε εκεί και πονεμένος γιατί είχε οξύς από νέος και υπέφερε ο άνθρωπος και λέει κοιτάξτε, εγώ τώρα δεν έχω κέφι να κάνω αυτή τη δουλειά. Για να σας διευκολύνω όμως να ξεκινήσω τη δουλειά και βρείτε έναν άνθρωπο να τον εκπαιδεύσω και να αναλάβει. Έχει σημασία αυτό. Και πράγματι μετά από λίγο καιρό φέρνουν τον Βάιο τον Ανόπουλο. Ο Βάιος ο Ανόπουλος είναι ο πατέρας του Ανόπουλου του μεγάλου επιστήμονα. Παραλαμβάνει τη διοίκηση του αυτός πια. Μετά την εκπαίδευση που του έκανε ο πατέρας μου, οπότε ο Ανόπουλος ο Βάιος νοικιάζει κάποιο σπιτάκι δίπλα στο δικό μας. Και με το Βάιο είμαστε κάθε μέρα παρέα και τρώγαμε και πολλές φορές μαζί κτλ. Παντρεύεται ο Βάιος, μια πολύ καλή κυρία, και το 1948 αποκτούν τον μοναχοπέδι τους, τον Δημήτρη τον Ανόπουλο. Ο οποίος Ανόπουλος Δημήτρης γεννήθηκε και μεγάλωσε στο δίπλα στο σπίτι μας. Αυτός 10 ετών έφυγε από την Παγίγη, πήγε στη Ζωγράφου, έπαιξε σε ένα γυμνάσιο με έναν πολύ καλό καθηγητή φυσικό και αυτός τον ενέπνευσε που είδε ένα πνεύμα να σαλτάρει και μετά πήγε Αμερική, έγινε μεγάλος καθηγητής πολλών πανεπιστημίων κτλ. Αυτός λοιπόν ο Ανόπουλος, ο οποίος ήταν παλινιώτης και το αναφέρει σε βιβλία που διαβάζει δικά του και μιλάει για πρόσωπα στην Παλίγη και τα λοιπά που έπαιζε ο Πιτσιρίκος και όλα αυτά τα πράγματα. Ναι, ο Ανόπουλος παλινιώτης.